Μυτιλήνη, στον νομό Λέσβου, να βρούμε τον βουλευτή του Πασόκ εκεί, τον κύριο Παναγιώτη Παρασκευαίδη. Καλή σας μέρα, κύριε Παρασκευαίδη. Δεν ξέρω, μας ακούτε? Ναι, σας ακούω πολύ καλά. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε για την επικοινωνία αυτή και θα ήθελα να ξεκινήσουμε την συζήτηση με τα εθνικά θέματα και με να δανειστώ το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Καθημερινή σήμερα που λέει από τα ήρεμα νερά πάμε στα θολά νερά. Φυσικά αυτό ήταν αναμενόμενο, διότι στα λάθη που πίπτει ο Πρωθυπουργός μας από λάθος σε λάθος θα μας φέρει κακά αποτελέσματα. Και να σας πω, το Σύμφωνο των Αθηνών, το οποίο υπέγραψε ότι έχουμε τα ήρεμα νερά. Κάθε άλλο παρά ήρεμα νερά έχουμε. Ήρεμα νερά δεν καταλάβαμε ήρεμα νερά. Και αυτό απαιτήθηκε επί του πεδίου. Διότι κάθε μέρα οι ψαρόβαρκες, οι τουρκικές, αλωνίζουν μέσα στα δικά μας τα νερά, στη δική μας ζώνη. Θα σας ρωτήσω γι' αυτό για τους ψαράδες. Και το καλώδιο της Κάσου βλέπετε ότι δεν μπορεί να προχωρήσει. Και αυτό έδωσε το δικαίωμα στην Τουρκία να γυρίζει με το σύμφωνο των Αθηνών, να γυρίζει στην Ευρώπη, να πηγαίνει στους υπεύθυνους της Ευρώπης και να λέει: κοιτάξτε, γιατί να μην με δώσετε εξοπλισμούς, γιατί να μην πω. Ήρεμα νερά έχουμε. Κοιτάξτε, το έχει υπογράψει ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο κ. Μητσοτάκης, ότι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Ζούμε ειρηνικά και όλα βγαίνουν καλώς. Επομένως, γιατί να μην με δώσετε και εξοπλισμούς να σας κάνω και οπλισμούς να πάρω, οτιδήποτε. Λειτουργεί εις βάρος μας. Και αυτό δεν το έχει καταλάβει. Όταν του έλεγα και τότε από το βήμα της Βουλής ότι σταματήστε τις διμερείς συνομιλίες με τον Ερντογάν, βάλτε την Ευρώπη μπροστά ώστε να διεκδικήσει και το ενωσιακό δίκαιο και το διεθνές δίκαιο. Εμείς δεν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα με την Τουρκία, διότι δυστυχώς κλείσαμε την αμυντική βιομηχανία, το απομονωθήκαμε από τους γείτονές μας γύρω-γύρω από παντού. Μέχρι τώρα ακόμα και με την Αίγυπτο ανοίχθηκε ο Ερντογάν και κάνει φιλία και κάνει κοινές ασκήσεις, στρατιωτικές ασκήσεις, και με τη Λιβύη εχθροί, με την Αίγυπτο ενάντια, με τη Συρία την έχουν από βορρά με το Κωσυβοπαίδιο, με τους φίλους μας τους Ιουγκοσλάβους γίναμε εχθροί λόγω της θέσης που πήρε η κυρία Μπακογιάννη για το Κωσυβοπαίδιο. Και οι Αλβανοί ελέγχονται από την Τουρκία. Καταλαβαίνετε σε ποια κατάσταση μας έχει φέρει η εξωτερική πολιτική. Ο διάλογος με την Τουρκία συνεχίζεται, λέει η κυβέρνηση, ότι είναι ανοιχτή στο διάλογο και ότι δεν έγινε και τίποτα. Ένα ραντεβού ήταν αυτό που ακυρώθηκε. Όσο συνεχίζεται ο διάλογος με την Τουρκία θα είναι εις βάρος μας. Πρέπει να εφαρμόσουμε τον ευρω-τουρκικό διάλογο. Διότι εκεί θα γονατίσει η Τουρκία, θα καταλάβουν και οι ξένοι τον ρόλο της Τουρκίας. Ανέκαθεν όλες οι κυβερνήσεις της Ελλάδος ήταν απέναντι από το διμερή διάλογο. Και γι' αυτό μπήκαμε στην ΕΟΚ, γι' αυτό μπήκαμε στα όργανα, ώστε να έχουμε πίσω μας ενισχύσεις, δηλαδή να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι να μας βοηθάνε. Να βοηθάνε το διεθνές δίκαιο, το ενωσιακό δίκαιο. Και μόνο ότι από τις συνομιλίες κατόρθωσε ο Ερντογάν να βγάλει το Κυπριακό, ήταν τεράστιο λάθος του κ. Μητσοτάκη. Γιατί το Κυπριακό ήταν η αιχμή του δώρατος των συνομιλιών. Εκεί απάνω έχει μπει και έχει παραβεί διεθνές δίκαιο. Εκεί απάνω έπρεπε λοιπόν να πατήσουμε. Λοιπόν, πώς το βγάζεις, κύριε Μητσοτάκη, ποιος είσαι και ξεπουλάς τα εθνικά μας συμφέροντα έτσι, τον ελληνισμό έτσι. Από την απόψινή συνάντηση που θα έχουν ο πρόεδρος Τραμπ με τον κύριο Ερντογάν, τι έχουμε να φοβόμαστε? Κοίταξε, τα πάντα είναι απρόβλεπτοι και ο ένας και ο άλλος. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι ικανή να πει: άντε πες και πάρει το μισό Αιγαίο που το θέλεις. Εκεί πέρα με έναν τρόπο. Όπως είπαν και τότε, δες και πάρει τη μισή Κύπρο. Αλλά τους δώσαμε και αφορμές τότε στην Κύπρο. Τώρα δεν τους δίνουμε αφορμές βέβαια, γιατί συνέχεια οπισθοχωρούμε, αλλά πού να πάει αυτά η οπισθοχώρηση. Εδώ πέρα λιμένονται όλο το Αιγαίο
και παίρνουν τα ψάρια μας και μας τα ξαναπουλάνε. Και όταν πούμε ότι αυτά και αυτά συμβαίνουν, είδατε τι απάντησε ο Υπουργός ο κ. Κικίλιας. Εντάξει, μας άφησαν ελεύθερους δυο στρατιωτικούς που είχαν πιάσει και τους είπαμε ας ψαρεύουν. Μα είναι πράγματα αυτά, είναι πολιτική αυτή. Δεν ξέρω πού βρισκόμαστε δηλαδή. Είναι φοβερά αυτά που συμβαίνουν. Εμείς τουλάχιστον αισθανόμαστε πολύ αδικημένοι στο Βόρειο Αιγαίο. Πάρα πολύ αδικημένοι. Για όλα αυτά που συμβαίνουν στο έθνος μας και στο κράτος μας και ειδικά στην περιοχή μας. Ακρίτας είστε εσείς, αλλά ακρίτας είναι και ο κύριος Γεραπετρίτης. Μπορεί να είναι, αλλά δεν ξέρω πού παίρνει εντολές ο κύριος Γεραπετρίτης ώστε να υποκλίνεται στον Ερντογάν. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Ότι δυστυχώς πολλά μας είπε και στο Αιγαιοδιόφορο στις θαλάσσιες ζώνες, τις οποίες τις ανέδειξα. Και ύστερα από 3 χρόνια και αφού πάγαμε και πρόστιμο, τις βάλαμε στις θαλάσσιες ζώνες. Όπως και το τουριστικό πρόγραμμα στο Αιγαίο, που είχαμε τεράστια εθνικά δηλαδή συμφέροντα ξεπουλιόντουσαν, ώστε νησιά μικρά θα πρέπει να είναι πάνω από 10 μίλια από τα τουρκικά σύνορα για να αξιοποιηθούν. Αλλιώς θα μένανε έτσι κάτι πράγματα φρικτά. Δεν ξέρω γιατί θέλουν να μας ξεπουλήσουν. Δεν ξέρω τι συμφωνίες έχουν γίνει πίσω από την πλάτη μας και δεν τα καταλαβαίνουμε. Να βγουν και να μας τα πούνε. Να μην μας σφάξουν όπως σφάξανε τους Κύπριους. 6.000 Κύπροι αγνοούμενοι και είχαν κάνει μυστικές συμφωνίες πίσω από την πλάτη εκεί πέρα η τότε η Χούντα. Λοιπόν, για όνομα του Θεού, βρισκόμαστε στον 20ο αιώνα, ύστερα από αυτά που πέρασε το έθνος. Είναι κρίμα. Είναι κρίμα να θυσιάζεται κόσμος και να πεθαίνει κόσμος, όπως είναι κρίμα και ο κόσμος που πεθαίνει επάνω στο Ρωσο-Ουκρανικό πόλεμο και στη Μέση Ανατολή. Είναι κρίμα τη σήμερα ημέρα. Να δανειστώ, κύριε Παρασκευαίδη, τώρα το πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Καθημερινής από τα ήρεμα νερά στα θολά νερά, που το λέμε για το Αιγαίο, και να το προσαρμόσω τώρα στα του Πασόκ. Γιατί βλέπω έχουμε τοποθετήσεις και επισημάνσεις και δηλώσεις και από την Άννα Διαμαντοπούλου, αλλά και από τον κύριο Γερουλάνο. Τι γίνεται τώρα εκεί με εσάς? Δεν τις έχω ακούσει ειλικρινά τις θέσεις, αν μπορώ να τις ακούσω. Ο κύριος Γερουλάνος, έχω μπροστά μου, λέει ότι δυστυχώς πια έχουμε πάρα πολύ λίγο χρόνο και ότι αν δεν κουνήσει η βελόνα, τη δημοσκοπική εννοεί, τους επόμενους 2 μήνες, θα έχουμε πρόβλημα να την κουνήσουμε μέχρι τις εκλογές. Τώρα είναι η ώρα. Στην ουσία είναι σαν να δίνει μια διορία στον κύριο Ανδρουλάκη για να ανεβάσει τα ποσοστά του Πασόκ. Και η κυρία Διαμαντοπούλου είπε ότι έχουμε τώρα την ευθύνη όχι να γίνουμε Καριστιανού, ούτε να γίνουμε Κωνσταντοπούλου. Εμείς είχαμε την ευθύνη να φέρουμε τα ζητήματα στη Βουλή, να δώσουμε όλα τα στοιχεία, να απαιτήσουμε απαντήσεις. Μιλάει για την. Κοιτάξτε, ο κ. Ανδρουλάκης στη Θεσσαλονίκη έθεσε ένα κυβερνητικό πρόγραμμα ότι μπορούμε να κυβερνήσουμε. Θα ακολουθήσουμε αυτό το πρόγραμμα. Ότι μπορούμε σε ορισμένους τομείς να υστερούμε στον τομέα της επικοινωνίας, διότι δεν ελέγχουμε εμείς τα μέσα ενημέρωσης, τα ελέγχουν δυστυχώς άλλοι και αυτό είναι που μας υστερεί. Αυτή τη στιγμή έχουμε τον Ανδρουλάκη και με τον Ανδρουλάκη θα απαντήσουμε. Έτσι πρέπει και έτσι επιβάλλεται και νομίζω ότι θα πάμε καλά. Διότι δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Η δεξιά καταραίει, δεν υπάρχει αυτό, το ΣΥΡΙΖΑ έχει διαλυθεί. Η μόνη δύναμη που πραγματικά μπορεί να σταθεί όρθια και να δώσει όραμα ακόμα μια φορά και να ξαναδοκιμαστεί ακόμα μια φορά στον ελληνικό λαό είναι το Πασόκ αυτή τη στιγμή. Μα και αυτό πρέπει να γίνει. Θεωρητικά αυτό επισημαίνει ενδεχομένως και ο κύριος Γερουλάνος, ότι τη στιγμή που λέτε ότι η δεξιά καταραίει, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει διαλυθεί, εσείς τα ποσοστά σας παραμένουν ίδια, που θα έπρεπε να έχουν ανέβει κατά πολύ. Εντάξει, υστερούμε στο επικοινωνιακό. Αυτό είναι αυτό που καταλαβαίνω. Υστερούμε στο επικοινωνιακό. Υπάρχουν και άλλα προβλήματα. Πιθανώς ισοκομματικά κλπ. Που δεν τα έχουμε επιλύσει όσο θα έπρεπε. Έπρεπε να είχαμε προχωρήσει, παράδειγμα, στις νομαρχιακές. Τόσα χρόνια δεν έχει γίνει ώστε να ανανεώσουμε τα άτομα τα οποία έχουν όρεξη, που έρχονται απάνω μας να δουλέψουν. Έχουμε υστερήσει σε πολλούς τομείς. Ναι, ότι πρέπει να προχωρήσουμε στο συνέδριο. Ότι πρέπει να προχωρήσουμε στο συνέδριο, θα λυθούν πολλά θέματα. Θα δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει τι
τι κυβερνητική πολιτική μπορούμε εμείς να κάνουμε, πώς θα ανασυντάξουμε το κράτος, πώς θα πολεμήσουμε το άδικο, γιατί πραγματικά περί δικαιοσύνης είστε ο πρώτος όταν μίλησα, έθεσα το θέμα της δικαιοσύνης και δικαιώθηκα στην πορεία. Δηλαδή, πραγματικά κράτη χωρίς να αποδίδουν δίκαιο δεν μπορούν να προχωρήσουν, δεν μπορούν να ευημερούν. Είναι το κοινό περί δικαιοσύνης αίσθημα στον Έλληνα έχει χαθεί. Το βλέπουμε κάθε μέρα. Το βλέπουμε ότι δεν λειτουργεί η δικαιοσύνη όπως είχα πει και παλιά, αλλά απεδείχθη και με την Τρένοσέλ, αλλά και τώρα με τον ΟΠΕΚΕΠΕ. Βλέπετε τα κουκουλώματα. Απορρίψαμε την προανακριτική επιτροπή. Γιατί άμα ήταν αυτό, γιατί να την απορρίψουν. Άρα πρέπει να κάνουν ό,τι θέλετε. Δεν δέραμε κανένα πρόβλημα. Δεν κλέψαμε τίποτα. Δεν πήραμε τίποτα. Δεν φάγαμε το ψωμί του Έλληνα αγρότη και κτηνοτρόφου. Δεν το φάγαμε, άρα πλάτε να τα κουβεντιάσουμε. Όχι. Κουκούλεμα, εξεταστική επιτροπή, που ξέρουμε όλοι ότι η εξεταστική επιτροπή πάει να αποδώσει μόνο πολιτικά σφάλματα. Δεν πρόκειται να ποινικοποιήσουν τίποτα. Να πούμε θα και θα θα δούμε πώς θα τραβήξει. Και από ό,τι είδατε τώρα εξαίρεσαν το χασάπι και το φραπέ για άγνωστους λόγους. Ναι, γιατί δεν ξέρω τι. Αυτά τα πράγματα μας λυπούν. Δεν θέλουμε δίκαιο κράτος. Θέλουμε να φαίνεται η δικαιοσύνη ότι λειτουργεί. Αυτό δεν μπορεί να το αποδώσει ο κ. Μητσοτάκης. Έχει καταρρεύσει εκεί και αυτό θα το πληρώσει τις εκλογές οπότε και να γίνουν. Θέλει να δώσει χρόνο να το κάνει 27. Οπότε και να το κάνει η κατάρρευση θα είναι τεράστια. Και τότε είναι το πρόβλημα. Το ποιοι θα κυβερνήσουν αν δεν δοθεί δύναμη στο Πασόκ αυτή που πρέπει για να κυβερνήσει. Τότε θα υπάρξει ακυβερνησία και εκεί χρειάζεται συνετούς ανθρώπους και πατριώτες ώστε να σωθεί η κατάσταση και να μπορέσουμε να βαδίσουμε πραγματικά όπως θέλουμε, γιατί έχουμε δίπλα μας μια Τουρκία που μας απειλεί, μας επιβουλεύεται με αναθεωρητική πολιτική και με επεκτατική πολιτική που καθημερινά εμείς που είμαστε ακρίτες την αισθανόμαστε στο πετσί μας. Μπορεί οι κάτοικοι των Αθηνών να μην το καταλαβαίνουν, γιατί μπορεί να πούνε μια φορά ακόμα ότι η Λέσβος κοίται μακράν, όπως είπαν και κάποιοι άλλοι ότι η Κύπρος κοίται μακράν. Μπορεί να το ξαναπούνε, αλλά θα είναι αργά, γιατί θα το πληρώσουν ακριβά από τον ίδιο τον ελληνικό λαό. Από τους ακρίτες θα το πληρώσουν, αν τολμήσουν κάτι τέτοιο. Πάντως μακριά η Λέσβος μπορεί να μην είναι, αλλά ακριβά για να έρθουμε εκεί είναι. Ακριβώς. Μας έκαναν εξαρτώμενος από την Τουρκία και οικονομικά. Δυστυχώς. Περιμένουμε τους Τούρκους να μας αφήσουν λίγα λεπτά για να επιβιώσουμε. Διότι τα ναύλα για να έρθει στη Μυτιλήνη είναι διπλάσια από τα ναύλα που πρέπει να πληρώσει κάποιος από την Αθήνα στο Παρίσι ή στο Λονδίνο. Είναι διπλάσια. Μας έχουν απομονώσει από παντού και μας έχουν αφήσει μόνο με την Τουρκία. Να μπορούμε να συνδιαλλαγόμαστε μόνο με την Τουρκία. Δυστυχώς αυτή είναι η κατάδια μας και δεν ξέρω πώς μπορούμε να αντιδράσουμε, διότι ακόμα είμαστε λίγοι. Αλλά ο κόσμος σιγά σιγά καταλαβαίνει. Έχει καταλάβει. Είμαστε αποκομμένοι από τα μέσα ενημέρωση. Εγώ εδώ στη Μυτιλήνη μια φορά βγήκα στην τηλεόραση εδώ πέρα. Ή μια ή δυο. Δυστυχώς για να ενημερώσω τον κόσμο για αυτά που συμβαίνουν. Δεν είναι αυτό. Ελέγχονται από άλλους. Δυστυχώς έχω βγει πολύ περισσότερες φορές σε εσάς. Σε εσάς δεν έχω παράπονο. Με βγάλατε αρκετές. Αλλά σε άλλα μέσα δεν έχω εμφανιστεί για να ακούσουν τους ακρίτες πώς σκέφτονται. Πώς λειτουργεί το κράτος, πώς επιβιώνουμε εδώ πέρα. Όταν δεν μας επιδοτούν ούτε την ξερασία που χάσαμε το μισό ελαιόλαδο. Είναι γνωστό, έκανα επερώτηση στη Βουλή ότι κοιτάξτε η ξηρασία επέδρασε στην ελιά, ξεράδικε ο καρπός και δεν απέδωσε. Και με το άρθρο 23 αυτού των επιδοτήσεων της Ευρώπης έπρεπε να μας βοηθήσουν. Αλλά δυστυχώς δεν έγινε αυτό και όταν έκανα την επερώτηση μου είπε λέει οι επιτροπές έδωσαν ότι δεν ήταν κάτω από 30% η ζημιά. Και στέρνω, θέλω να δω ποιες επιτροπές ήταν αυτές.
Καμία απάντηση. Γιατί δεν υπήρχε καμιά επιτροπή που ρώτησα, δηλαδή εμείς δεν δώσαμε πουθενά τέτοια απάντηση. Λοιπόν, πώς θα λειτουργήσουμε? Όταν καμιά επιτροπή βγάζουν ένα φιρμάνι και λένε οι επιτροπές, ποιες επιτροπές? Ψάξαμε να βρούμε τις επιτροπές και δεν υπήρχαν. Παντού μας απάντησαν, δεν έχει δώσει καμιά επιτροπή τέτοιο φιρμάνι, τέτοια αυτή. Και τους είπα, αποδεικνύεται και τώρα αυτό, ότι μπορείτε να πάτε στα ελαιοτριβία να δείτε. Πέρσι, πρόπερσι, πόσα κιλά ελιάς έβγαζαν το ίδιο λάδι και πόσα κιλά το βγάζουν τώρα. Είναι αποδεικνύεται, κάθε μέρα αυτό μπορεί να αποδειχθεί. Δυστυχώς, καμία φωνή βόντωσε τη ερήμο. Το ίδιο, ναι, φέτος έχουμε τεράστια προβλήματα και στα κενά των εκπαιδευτικών. Σημασία τεράστια, ένα 30% ελλείμματα. Είπαν ότι θα τα διορθώσουν. Περιμένουμε πάλι να τα διορθώσουν, δυστυχώς. Έτσι όπως μας είπατε, έχετε πρόβλημα στο λάδι, σας παίρνουν τα ψάρια, θα κρυβίνει και το λαδοτήρι που βγάζετε λόγω της ευλογιάς. Κοίταξε, πού να τα πούμε. Πού να τα πούμε. Είστε η μόνη φωνή που πραγματικά μου δίνετε λόγο για να εκφράσω τις ανησυχίες, τον πόνο, τον καημό αυτού του λαού που καθημερινώς φύγει. Το δημογραφικό συνέχεια φεύγει. Καμιά στήριξη πουθενά στο δημογραφικό, στην αγροτική πολιτική της ελιάς που έχουμε εδώ πέρα, που δεν άκουσα πουθενά για τον αγροτικό τομέα. Οι συντάξεις των αγροτών είναι πείνας. Δεν ασχολείται κανείς. Εγώ επανειλημμένος έχω τονίσει, δεν ξέρω, φαίνομαι γιατί δεν σας βλέπω. Ναι, βεβαίως. Ναι, έχω τονίσει ότι, κύριε, πρέπει να επιδοτήσετε την παραγωγή και όχι την ανεργία. Δυστυχώς έχουμε κάνει όλους άραβους, κάθονται στα καφενεία και σου λέω, και όταν τους πεις θέλω να δουλέψετε, αφού παίρνω 4 εκατοστάρικα ανεργία και να πάω να δουλέψω για 6 εκατοστάρικα, για 2 εκατοστάρικα. Τι πολιτικές είναι αυτές? Δηλαδή επιδοτούμε την ανεργία και δεν επιδοτούμε την εργασία ή την παραγωγή. Και περιμένετε να γίνουμε κράτος που να λύσουμε τα οικονομικά μας προβλήματα. Μα ποιοι είναι αυτοί που μας κυβερνάνε? Ποιος κυβερνάει αυτόν τον τόπο? Είναι φοβερά αυτά που συμβαίνουν. Αν αυτά τα λεπτά τα έδιδαν σε ένα επιχειρηματία που δίνουν στους ανέργους, θα τον συνέφερε να επενδύσει ή να κάνει να μαζέψει τις ελιές. Οι ελιές οι μισές μήναν να μάζεται στο λάδι. Μπορεί να τα αποδείξουμε αυτά, ότι δεν είχαμε τη μισή σοδιά. Δεν συμφέρει να δουλέψει για κανένας. Και όπως είπαμε, ότι τα ίδια λεφτά τα παίρνουν όταν είναι άνεργοι. Γιατί να πάνε να δουλέψουν το κάτω-κάτω, αφού τους δίνει το... Λοιπόν, η ακρίβεια μας έχει τελειώσει εδώ πέρα. Γιατί όσο και να έχουμε χαμηλό ΦΠΑ λόγω του μεταναστευτικού, που εκεί είναι άλλη πληγή για την ανάπτυξη του τόπου. Και θα σας πω το τελευταίο ερώτημα που ήθελα να σας θέσω για το μεταναστευτικό και με αυτό να κλείσουμε, κύριε Παρασκευαίδη. Ναι. Κοιτάξτε, εδώ έκαναν ένα μουσουλμανικό χωριό. Γύρω στους 5.000 κατοίκους με 800 κελιά φυλακών μέσα. Λοιπόν, αυτό είναι απαράδεκτο. Διότι όταν έχουμε δίπλα μας ένα Ερντογάν, ο οποίος δηλώνει επίσημα ότι είναι προστάτης όλων των μουσουλμάνων, και φέρνεις και κάνεις ένα χωριό απέναντι από τα τουρκικά παράλια μουσουλμανικό που έχουν προστάτη, το δηλώνει ο ίδιος ότι δεν είναι ο προστάτης τους. Αυτό δηλαδή ξεπερνάει τα όρια της βλακείας των αυτών οι οποίοι τα έβαλαν αυτά τα πράγματα. Να το πάρουν το χωριό και να το βάλουν στο Κολονάκι ή στην Κηφισιά. Να το κάνουν δίπλα τους. Όχι εδώ πέρα που μας επιβουλεύονται, διότι και το Αιγαίο επιβουλεύεται, τις γαλάζιες πατρίδες, και το θα πάω μια νύχτα ξαφνικά και αφοπλισμός στα νησιά που από μόνα τους αποκλειστήκαν, γιατί έφυγε ο κόσμος. Διότι η άμυνα είναι για ανάπτυξη δεν έχουμε. Άρα χάνουμε από την άμυνα. Αλλά και ο ομογενής πληθυσμός είναι στοιχείο άμυνας. Αν να τον εξοδετερώσουν για αυτόν, μας κουβαλάνε κάθε μέρα, κάνουν και ένα χωριό, ώστε να εξαφανίσουν και αυτό το προσόν που είχαμε. Μάλιστα, κύριε Παρασκευαίδη, να σας ευχαριστήσω πολύ για τα παρουσίαση, για όσα μας είπατε.
πάντα τα λέτε με το δικό σας τρόπο. Μιλάω με αυτά που με μεταφέρουν οι άνθρωποι μας εδώ πέρα. Διότι εγώ είμαι ενεργός, δουλεύω ακόμα. Ναι, δουλεύω ακόμα και επικοινωνώ με τον κόσμο κάθε μέρα. Είμαι σε χωριό, σε καφενείο, μιλάω, ακούω. Αυτά σας μεταφέρουν που με μεταφέρουν οι κάτοικοι των Ακριτικών που φυλάνε θερμοπύλες, πραγματικά φυλάνε θερμοπύλες. Έρχονται μόνοι τους και λένε να κάνουμε παλαϊκιάμενα εμείς να μερθούμε για τα νησιά μας. Διότι οι άλλοι μας έχουν ξεγράψει. Αυτό το αίσθημα μας έχουν δώσει να αισθανόμαστε. Δυστυχώς. Δεν ξέρω. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλή σας μέρα, κύριε Παρασκευαΐδη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ εγώ. Να περάσουμε τώρα στις εργασίες της Εξεταστικής Επιτροπής.